διασχίζοντας μέρη πολύ μαγικά. Κι ανέχει χιόνι βροχή, δεν θα με σταματήσει ούτε στιγμή. Κάθε πακέτο μια αποστολή, γιατί έχει μέσα διανομή. Με το σφύριγμα μου σας καλώ, παράδοση κάνω στο λεπτό. Κι ανέχει χιόνι βροχή, δεν θα με σταματήσει ούτε στιγμή. Σταματήστε! Η σημαία μου! Ούψ! Παραλίγο να παραλείψω ένα βήμα στη λίστα μου. Ευχαριστώ! Το πιο ωραίο πράγμα στον κόσμο αυτό. Το να παραδίδω γράμματα δεν είναι απλό. Είναι το πιο ωραίο πράγμα στον κόσμο αυτό. Ξέρετε κάτι? Δεν πειράζει. Αλήθεια? Ναι. Έκανα ένα λάθος. Αλλά αυτή είναι η ευκαιρία μου να το διορθώσω. Έτσι κάνει η νούμερο 1 μηχανή. Νόμιζα το να σε πρώτος θα ήταν εύκολο, μα πρέπει να έχεις δύναμη να σηκώνεις και συγκέντρωση όταν τελειώνεις. Ταχύτερος από κάθε τρένο, να λάμπεις καθώς πατάς το φρένο. Πρώτος να φτάνεις σε μια παράδοση, κι όλα αυτά μαζί φτιάχνουν μια νούμερο 1 μηχανή. Το να σε πρώτος, φίλε, δεν είναι εύκολο. Θα πρέπει να προσφέρεις τη βοήθειά σου, να μην κοιτάζεις μόνο τον εαυτό σου. Συγγνώμη με θάρρος να ζητάς, με ειλικρίνεια και αγάπη να απαντάς. Τώρα μπορώ να δω το φωτεινό μου εαυτό. Ένας φίλος για όλους πρέπει να είναι η νούμερο 1 μηχανή. Και έτσι πιστεύω πως θα πρέπει για όλα αυτά να είναι μια πρώτη μηχανή. Είστε και οι δύο ανόητοι. Όλοι θυμώνουν μερικές φορές. Απλώς πρέπει να ξεσπάσετε λίγο ατμό. Να ξεσπάσουμε ατμό. Δεν αντέχεις το φορτίο σου, είσαι έπιασε βροχή. Μήπως μάλωσες με το φίλο σου, γι' αυτό γκρινιάζεις πολύ. Θα σου δείξω ένα κόλπο, πας στη θλίψη ξεπερνάς. Κι είναι τόσο απλό σαν πάλι θα χαμόγελας, βγάλε λίγο ατμό. Η στενοχώρια και ο θυμός δεν σου κάνουνε καλό. Διάλεξε κάτι τέτοιο, είναι αλήθεια τόσο απλό. Βγάλε λίγο ατμό. Να μην κλαψουρίζεις, μην ξεσπάς, βρες τον τέλειο τρόπο να τα ξεπέρνας. Κάνε τσατσούφ και βγάλε ατμό, γίνε πάλι τρενάκι χαροπό. Και ξέρεις τώρα τι εννοώ, βγάλε λίγο ατμό. Βγάλε λίγο ατμό. Βγάλε λίγο ατμό. Βγάλε λίγο ατμό. Αυτό είναι. Μπορούμε να τους τραγουδήσουμε για να μείνουν και μισμένες. Ας προσπαθήσουμε. Τσαφατσουφανάνι, τρενάκι μου γλυκό. Υπόσχεση του Τόμα. Τσαφατσουφανάνι, ύπνο κάνε ήρεμο. Πιάνει, Τόμας. Τσαφατσουφανάνι, μη βγάζεις άλλο ατμό. Όνειρο μαγικό, Συνέχισε να τραγουδάς, Τόμας. όταν έρθει το πρωί θα σε δυνατός
όμορφη βραδιά. Τσάφα τσουφανάνι και σου λέω καλή νύχτα. Εσείς, παιδιά! Φοβόμουν πολύ πως θα τελειώσει η μέρα αυτή, δίχως τους φίλους, πως να κάνω πάρτι. Θα γιορτάσω τη γιορτή κι ο καθένας συμφωνεί πως θα είναι πιο καλή γιορτή, ναι, με όλους εσάς κι εγώ μαζί. Γιορτάζω εγώ τη δικιά μου τη γιορτή με ένα τραγούδι γιορτινό. Δώρο μου είναι οι φίλοι μου, θα γιορτάσουμε ως το πρωί. Για σένα εδώ μαζί, φίλοι μας καλοί, και οι φίλοι αυτοί θα αναστηρευτεί. Γιορτάζουμε τη δική σου τη γιορτή με ένα τραγούδι γιορτινό. Οι φίλοι μας είναι το δώρο μας, θα γιορτάσουμε ως το πρωί. Ναι, τα καταφέραμε! Τώρα ας ανάψουμε αυτόν τον φάρο! Τράβα γρήγορα, θα με μια χαρά. Μ' αν θες να πας αργά, εδώ θα βρεις ό,τι ζητάς. Να λοιπόν, πίσω μπρος και για τα δυο είμαι εδώ. Μ' αν τρέξεις γρήγορα πολύ, τότε φρένο πατώ. Φρένο πάτω. Στην κατηφόρα πας, λίγο πιο γοργά. Προσέχω εγώ όλα καλά. Γι' αυτό πάω μπροστά. Φρένο πάτω. Δεν είναι μόνο τυχή, μα και προσοχή. Μη με ρωτήσεις γιατί. Για δες ένα παπί, προσοχή! Φρένο πάτω. Δεν πας αργά αν δεν βλέπεις μπροστά. Τη μέρα σώζω κι οδηγώ, τραγουδώ φρένο πάτω. Φρένο πάτω. Φρένο πάτω. Εμπρός οι μηχανές! Αυτό είναι το τελευταίο θέμα. Χρειάζομαι παραπάνω ύπνο. Αδέρφε, πρέπει να πάρω έναν ύπνακο. Ίσως θα μπορούσα να ξεκουραστώ εδώ. Πολλά φτερουγίσματα εδώ. Αυτά τα δέντρα φαίνονται όμορφα. Ίσως να πάρω έναν ύπνακο εδώ. Πολύ τρομακτικό. Λαμπερό και λιόλεστα, χωρίς τρομακτικούς ήχους, χωρίς πεταλούδες, ώρα για ύπνο. Όχι, πολλές αγελάδες. Πολλά πρόβατα. Πολύ νησταγμένος. Τι είναι αυτό? Είναι απλά μια μεφίτιδα. Μια μεφίτιδα? Βρωμένη μεφίτιδα! Βρωμένη μεφίτιδα! Τι συμβαίνει, Πέρση? Ήθελα απλώς να βρω ένα μυστικό σημείο για ύπνο και να πάρω ένα ρηπτάκο. Φίλε μου, ξέρω το τέλειο σημείο. Δεν υπάρχει καλύτερο μέρος για ύπνο από το σπίτι. Ο δράκος φεύγει! Έχουμε αποστολή, ενωμένοι οι πόντες μαζί. Πρέπει να ανεβώ πιο ψηλά
Μόλις τελειώσω θα αλλάξουμε σειρά. Η ενάλλαγη θα συμβεί. Η Νία στη γραμμή το δράκο παίρνει. Είμαστε μαζί, δυνατή ομάδα μες στη ζωή. Πρέπει να κατέβω με ρυθμό, σταθερά για να μην συγκρούστω. Η ενάλλαγη θα συμβεί. Η κάνα στη γραμμή το δράκο παίρνει. Με την εναλλαγή η γέννηση θα αποτραπεί. Γρήγορα θα τρέξω εγώ, θα σας προσπεράσω στο λεπτό. Η εναλλαγή θα συμβεί. Ο Πέρσης στη γραμμή το δράκο παίρνει. Στρίβω με ρυθμό, σαν αλογάκι μικρό στο χώρο. Έχουμε αποστολή, ενωμένοι οι πόρτες μαζί. Τα σίδερα στα τρένα κάνουν μπρουμ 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 μπρουμ. Τα σίδερα στα τρένα κάνουν μπρουμ μπρουμ μπρουμ. Η μουσική είναι παντού. Στα γραμματοκιβώτια οι γάτζοι κάνουν μπομ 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 μπομ. Στα γραμματοκιβώτια οι γάτζοι κάνουν μπομ μπομ. Η μουσική είναι παντού. Ο αέρας στους σωλήνες κάνει ους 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 ους. Ο αέρας στους σωλήνες κάνει ους, ους. Η μουσική είναι παντού. Η καμπάνα στο βαγόνι κάνει ding, ding, ding. Ding, ding, ding. Ding, ding, ding. Τύχη μου φέρνει ο ήχος τους. Η μουσική είναι παντού. Θα καταλάβεις τελικά αν ακούς κι αν κοιτάς. Θα καταλάβεις τελικά η μουσική είναι παντού. Εμπρός οι μηχανές! Σχεδόν τα κατάφερα. Εκεί! Γεια σου, Σάντι! Σάντι? Γεια σου, Κάρλι. Πώς πάει? Γιατί έχεις όλα αυτά τα πράγματα? Είναι όλα πολύ σημαντικά. Δεν τα χρησιμοποιείς, αλλά μπορείς να πας στο WIF, έτσι ώστε να μπορέσει κάποιος άλλος να τα επαναχρησιμοποιήσει. Σωστά τα λες. Ξέρεις τι, ας τα πάμε όλα στην ανακύκλωση του WIF τώρα. Εντάξει, έτοιμη για ταξινόμηση και ανακύκλωση. Αντίο ποδήλατο, ελπίζω κάποιος να σε βρει και να σε αγαπήσει. Αυτές οι παλιές ρόδες ποδηλάτου θα κάνουν μια τέλεια φλάντζα μηχανής. Αντίο παλιά οθόνη υπολογιστή. Μπορώ να το χρησιμοποιήσω αυτό για το λιπαντικό μου. Είναι τόσο καλή ιδέα να τα ξεφορτωθείς όλα αυτά. Αντίο ψυγείο. Αυτό εξακολουθεί να είναι χρήσιμο. Και αντίο παπούτσι. Πήγαινε με τα άλλα. Τι? Πού είναι τα άλλα? Δεν θα τα πετάξω. Θα τα χρησιμοποιήσω ίδια. Όντως. Ή θα καταλήξουν χύμα κάτω όπως πριν? Όχι, αν με βοηθήσεις, επειδή είσαι πολύ καλή στην οργάνωση. Εντάξει. Ναι. Άλλο ένα και... Ταντά! Φαίνεται υπέροχο. Ευχαριστώ, Κάρλι. Και κοίτα, αυτό το έφτιαξα για σένα. Όντως επαναχρησιμοποίησες την παλιά μπότα και έφτιαξες κάτι όμορφο. Και μπορώ να το βάλω εδώ. Κάρλι, όχι! Σάντι? Μπορώ να επαναχρησιμοποιήσω λίγη βοήθεια. Εμπρός οι μηχανές! Κατευθείαν στο λιμάνι και προσέξτε. Θέλουμε να κάνουμε έκπληξη στο Σερτόφαν Χάτ όταν επιστρέψω από την ενδοχώρα. Μην ανησυχείς. Θα είμαι πολύ προσεκτικός. Όχι, κονφέτι! Τι συμβαίνει, Ντίζελ? Νόμιζα ότι το κονφέτι αρέσει σε όλους. Όλοι λατρεύουν το κονφέτι. Απλώς όχι στους αραγωγούς τους. Τόμας, σου είπα να προσέχεις. Πρόσεχα! Πρέπει να είσαι προσεκτικότερος. Όσο πιο προσεκτικός γίνεται. Ούψ, δεν καθάρισε εδώ. Τώρα θυμίσου. Hey, πού πήγε το βαγόνι με το κονφέτι? Εκεί! Πάμε! Προσέχετε, αλλιώς το κονφέτι θα εκραγεί ξανά. Περίμενε!
Η Σάντι έχει δίκιο. Να είμαστε προσεκτικοί. Προσέχω! Όχι! Πώς γίνεται να με κάνει έκρηξη? Εντάξει, γίνεται γελίο. Από εδώ! Αυτό δεν δείχνει ότι προσέχετε! Γεια σας! Καλώς ήρθατε πίσω, Sir Topham Hatt. Και έκπληξη! Το έχω. Άσε με να δοκιμάσω. Γεμάτη μέρα, πρέπει να φύγω. Αντίο! Όχι! Τι έπαθε το κομφετί? Δεν καταλαβαίνω. Το μόνο που χρειάστηκε πριν ήταν... Μην το πεις. Σε όλους αρέσει το κομφετί. Κομφετί. Εμπρός οι μηχανές! Είναι διασκεδαστικό. Τι κάνουμε? Κυνηγάμε μια πεταλούδα. Α, λατρεύω τις πεταλούδες. Είναι τόσο λεπτές, αλλά συνεχίζουν να φτερουγίζουν και να πετούν. Το ξέρω. Αυτή τη στιγμή ψάχνω μια πεταλούδα Σόντορ. Μια πεταλούδα Σόντορ. Νόμιζα ότι ψάχναμε για πεταλούδες. Ψάχνουμε. Μια πεταλούδα Σόντορ είναι μια πραγματικά μεγάλη μοβ πεταλούδα. Μοβ, σαν και εμένα, φοβερά. Όχι εδώ. Εκεί! Είναι φοβερές! Όπο, τρομάζουν εύκολα. Ίσως να μην είναι έτοιμες για κάποια τόσο γρήγορη όσο εσύ. Σωστό. Δεν θα πάω γρήγορα. Το συγκεκριμένο έχει μοβχρώμα. Είναι μια πεταλούδα Σόντορ. Δηλαδή, ήταν... Ίσως σε άκουσε να έρχεσαι. Μπορεί να έκανα πολύ φασαρία. Εντάξει, πρέπει να το κάνουμε αργά. Και αθόρυβα. Κοιτάξτε εκεί. Πού? Αργά, αργά. Πλησιάζουμε πιο κοντά. Τόσο όμορφη. Τόσο τέλεια μοβ. Πρόσεχε! Υποθέτω ότι ανεξάρτητα από το πόσο αργοί ή ήρεμοι είμαστε, πάντα θα τρομάζουμε τις πεταλούδες Σόντορ. Αλλά σίγουρα ήταν διασκεδαστικό να τις βλέπουμε. Υπάρχει μια στο κεφάλι σου. Φοβερό! Τα σπάει! Φοβερό! Συγγνώμη, Τόμας! Τέω κι εγώ. Έπρεπε να τη δώσουμε αμέσως πίσω. Κουδούνα, κουδούνα, για τη θλίψη μου σου τραγουδώ. Κουδούνα, κουδούνα, σε πήρω πέρσι και δεν είσαι εδώ. Θέλω να σε μοιραστώ, μα τώρα είμαι στο κενό. Σε πήρε ο πέρσι και δεν είσαι εδώ. Κανόνες έχει μοιρασιά, να φέρεις την κουδούνα μου πίσω πια. Μου λείπει τόσο πολύ, λαμπερή μου κουδούνα. Καλό είναι να μοιράζεσαι, ακόμα κι αν το χρειάζεσαι. Στους φίλους μου άρεσε ο ήχος σου πολύ, και αναρωτιέται η μηχανή αν έχω κάτι μοιραστεί. Το επιστρέφω στη στιγμή, αλήθεια έτσι κάνω. Κουδούνα, κουδούνα, για τη θλίψη μου σου τραγουδώ. Κουδούνα, κουδούνα, σε πήρω πέρσι και δεν είσαι εδώ. Όταν κάπου πηγαίνεις για δουλειά από το σπίτι βγαίνεις, να κάτι πολύτιμο να έχεις στο μυαλό. Ναι, είναι ωραίο να τρέχεις, μα τρέξεις αρκετά δεν θα πάει καλά. Φτάνω γρήγορα σημαίνει πάω αργά. Ανοιχτά μάτια, κοίτα καλά. Πρόσεξε τους ήχους στη σιγάλια. Ίσως ακούσεις παλιά μυστικά ή δύσκολη δρόμη.
Φτάνω γρήγορα σημαίνει πάω αργά. Τώρα πιάνω τι εννοείς, πως πρέπει έξυπνα να φερθείς. Ότι μα ό,τι και αν κουβαλάς, ναι είναι ωραίο να τρέχεις. Μα αν τρέξεις αρκετά δεν θα πάει καλά, ρακού προσεκτικά. Ανοιχτά μάτια, κοίτα καλά, πρόσεξε τους ήχους στη ζυγάλια. Ίσως ακούσεις παλιά μυστικά, οι δύσκολοι δρόμοι θέλουν υπομονή. Κοίτα να χαρείς τη διαδρομή, φτάνω γρήγορα σημαίνει πάω αργά. Είσαι καλά, Τόμας? Πώς να κουνηθώ και να θέλω δεν μπορώ. Ειλικρινά μελαγχολώ. Είσαι ο Τόμας, μην το ξεχνάς. Δεν τα παρατώ, ξέρεις όμως δεν τα καταφέρνω μόνος. Μα αν είμαστε οι δυο, Το κάθε τι είναι δυνατό. Σε νιώθω κι εγώ. Το ξέρω, έχουμε δουλειά. Την κάναμε πολύ χαρά. Χρειαζόμαστε όμως τον τροχό. θα το φροντίσω εγώ. Τον τροχό μου θα σου δώσω, θα μας βοηθήσει τόσο. Έναν γίνουμε οι δυο, θα γίνουν όλα στο λεπτό. Αν σου πάρω τον τροχό, εσύ τι κάνεις, σε ρωτώ. Στο πλάι σου εγώ θα σου σταθώ. Πατσάλι εσύ, χαλκός εγώ, με στυλ μεταλλικό. Ενωμένοι στο μονόδρομο αυτό, μαζί σου όλα θα τα μπορώ. Φύσα. 5! Ας πάμε αυτό το εξοχικό μέχρι το τέρμα, φίλε. Έγινε, φίλε. Ποιος φανταζόταν πως εμείς θα ήμασταν δυο κολλητοί. Δεν το είχα ούτε καν σκεφτεί, μα ήδη έχει συμβεί. Φίλοι όλοι γίνονται και ας είναι από αλλού. Παρέα πάντα και παντού. Αν χρειαστείς τον κολλητό, μα βρίσκεται μακριά. Το νέο σου φίλο αν αφήσεις μπορεί να σε κρατάει αυτός γερά. Φίλοι όλοι γίνονται κι ας είναι από αλλού. Παρέα τσουλάν παντού, Στις ράγες του σειρμού, παρέα πάντα και παντού. Εμπρός οι μηχανές. Νιώθω την ανάγκη να τρέξω. Είσαι εντάξει. Αυτό είναι πολύ σανό. Δεν λες τίποτα. Ο συζευτήρας μου έσκασε. Οι αγελάδες χρειάζονται το σανό. Λοιπόν, είναι στο δρόμο μου. Θα το πάρω. Να προσέχεις τη στίβα στις ράγες. Να θυμάσαι, είναι ψηλή και μην ξεχνάς, με μια μικρή προσεξία. Θα πέσει ολόκληρο. Το έχω. Θα πάω γρήγορα. Πρέπει να ταΐσω αγελάδες. Όχι. Κάνα, πρόσεξε το ύψος! Θα χτυπήσεις το... Φανάρι. Κάνα, έχεις μπελάδες. Πρόσεχε το... τούνελ. Δεν μπορείς να πας από εδώ. Θα χάσεις το σανό σου. Τι κάνετε αγελάδες? Σας παίρνω φαγητό. Τι? Τα δεμάτια με σανό έφυγαν? Ξέρω τι λείπει. Μήπως ψάχνεις αυτό? Πήγαινα πολύ γρήγορα και έχασα τη στίβα μου. Αλλά είχες καλούς φίλους που την έφεραν πίσω. Τέλεια! Ευχαριστώ που σώσατε την παράδοση του φορτίου μου.
Αλλά επιστρέφω στις ράγες. Έμαθα να προσέχω τη στίβα μου. Είσαι καλά, Πέρση? Εδώ είναι ακόμα πιο σκοτεινά. Ναι, όμως ξέρεις... Ξέρω. Οι μυστικοί πράκτορες αγαπούν το σκοτάδι. Μυστική αποστολή, στη νύχτα θα συμβεί. Δίχως φως, στη σκιά, μυστικά θα αποκαλύψει. Σκοτεινά, στα κρυφά, τι θα ανακαλύψει. Δίχως φως, στη σκιά, μάτια με κοιτάνε. Όμως αν είσαι εδώ, το σκοτάδι δεν φοβάμαι. Δίχως φως, στη σκιά, μυστικά θα αποκαλύψεις. Σκοτεινά, στα κρυφά, τι θα ανακαλύψεις. Μυστική αποστολή, στη νύχτα θα συμβεί. Μυστική αποστολή, πάνε οι φίλοι κολλητοί. Εμπρός οι μηχανές! Δεν θα με πιάσεις ποτέ, Δράκε! Στοιχηματίζω ότι δεν μπορείς να με πιάσεις, Δράκε. Όχι! Πρόσεχε! Ο δράκος ξεφεύγει. Ελάτε, υπότες, ας πιάσουμε αυτόν τον δράκο. Ναι! Μάλλον είναι η απίστευτα ζωηρή φαντασία μου για άλλη μια φορά. Α, φυσικά, είναι απλά ένας δράκος. Ένας δράκος! Τρέξτε! Ο δράκος εντιάζει! Εκεί! Από εκεί, πάντες, προς διάσωση. Βοήθεια! Ούψ! Από εδώ, υπότες. Σέχω, James! Είμαστε εδώ για να σε διασώσουμε από τον φουσκωτό δράκο. Σώστε τους εαυτούς σας και... Τι? Ο δράκος εχμαλωτίστηκε! Παίζαμε δράκο! Και μας ξέφυγε! Κατάλαβα! Λοιπόν, ίσως αυτή τη φορά ένας από εσάς να κάνει τον δράκο και εγώ θα κάνω τον όμορφο και αβάσταχτα γοητευτικό υπόδο. Εγώ θα κάνω τον δράκο αυτή τη φορά! Δράκο, υπάρχει ένας δράκος. Τρέξτε, τρέξτε! Έλα υποτικάνα, ας σώσουμε το βασίλειο από το τέρας! Δείξε μας τον δρόμο, δείξε μας τον δρόμο! Είναι σκληρή αναμέτρηση μεταξύ της Νία και του Ντίζελ εδώ για το κύπελο Σόντορ. Η Νία θα φτάσει πρώτη στο τέρμα. Κέρδισα! Μα η Νία έσωσε τις πάπιες. Δεν είναι δίκιο. Εμένα δεν υπήρχαν πάπιες στις ράγες μου για να τις σώσω. Οπότε εγώ κέρδισα τον αγώνα. Μου φαίνεται ότι όλοι είναι πανέτοιμοι για το κύπελο Σόντορ. Ναι, τρένα από όλο τον κόσμο έρχονται για τους αγώνες. Ψάχνω για τρένα που θα βοηθήσουν στην εξάσκηση των ομάδων που θα αγωνιστούν, αν σας ενδιαφέρει. Το κύπελο Σόντορ έχει σχέση με την ομαδική δουλειά και με το να δοκιμάζεις νέα πράγματα. Σε αυτούς τους αγώνες εξάσκησης θα δοκιμάσετε να αγωνιστείτε μαζί με νέους συμπαίκτες. Να ρωτήσαμε ποιος θα είναι ο νέος συμπαίκτης. Ξεκινάμε με τον Τόμας και τη Φαρόνα, την Νία και τον Κέντζι, τον Ντίζελ και τον Φρεντερίκο. Πήγες εκεί, Ντίζελ. Και τώρα η Κάνα και ο Ριφ. Και για τέλος, ο Πέρσι και ο Τζιφ.
Θα ελέγξουμε τις ικανότητές σας με 4 δοκιμασίες. Θα ξεκινήσουμε με έναν αγώνα με αυγά. Οι ομάδες πρέπει να διασχίσουν τους λόφους του γαλάζιου όρους για να φτάσουν στη φάρμα του Μακόλ. Για να κερδίσετε θα πρέπει να είστε γρήγοροι και σταθεροί. Η ομάδα που θα φτάσει τελευταία ή με σπασμένα αυγά θα αποκλειστεί από τους αγώνες. Λάβετε θέσεις. Έτοιμοι, μάρς! Ελπίζω η Κάνα και ο Ριφ να κόψουν ταχύτητα. Δεν θα ήθελα να σπάσουν τα αυγά τους. Τα αυγά μας! Κάνα! Δεν το αντέχω! Όχι! Όχι! Να βιαστούμε! Μπορεί να βγούμε από τις ράγες. Έχω μία άλλη ιδέα, αλλά θα πρέπει να επιβραδύνουμε. Τόμας! Χρησιμοποίησε τον ατμό για να κρατήσεις τα αυγά στον αέρα. Αυτό το έχεις, Ντίζελ. Τι πέρσι, τέλεια προσγείωση. Κερδίσαμε! Πού είναι τα αυγά σου, Κάνα? Πού είναι τα αυγά? Έφυγαν! Δεν άντεχα να κοιτάζω. Για να είσαι στην πρώτη θέση πρέπει να φτάσεις με όλο το φορτίο σου. Κάνα, Ριφ, αφού δεν εκτελέσατε σωστά τη δοκιμασία, φοβάμαι ότι δεν θα μπορέσετε να αγωνιστείτε στον επόμενο γύρο. Τι πειράζει, Κάνα? Κάναμε ένα φοβερό αγώνα εξάσκησης μαζί. Προσέξτε, φτάσαμε κι εμείς, ο Τόμας και η Βαρόνα. Όλα τα αυγά σώκια, βλαβή. Όπο, μπράβο σας. Τόμας, Βαρόνα, προκρίνεστε στον επόμενο γύρο. Είστε στην πρώτη θέση. Πρώτη θέση! Wow, ωραία! Ευχαριστώ που έπιασες τα αυγά μου πέρσι. Θα έπρεπε να είμαι πιο προσεκτική. Χαίρομαι που βοήθησα, αλλά ήταν η Νία που είχε μια φανταυγαστική ιδέα και κατάφερε να μην σπάσουν τα αυγά. Νία, δεν ήταν ανάγκη να το κάνεις αυτό. Ήσουν ακριβώς πίσω μου. Θα μπορούσες να έχεις κερδίσει. Κοίτα, μου αρέσει να κερδίζω, αλλά μου αρέσει επίσης και να φροντίζω τους φίλους μου. Να θυμάστε, έχετε 3 ακόμη ευκαιρίες για να κερδίσετε στους αγώνες για το κύπελο Σόντορ. Έτοιμος, Γιονγκμπάο! Θα σου δείξω τι κάνουν οι γενναίες μηχανές. Προς τα πίσω στις γραμμές πάνε οι γενναίες μηχανές. Δεν φοβάμαι, προχωρώ. Είμαι θαραλέος κι εγώ. Τι κι αν είσαι πολύ γρήγορος, διάλμα κάνεις τη ζωή. Ο χώρος βρίσκεται στην καρδιά, στην πράξη την καλή. Κι αν φοβηθείς κάποια στιγμή, να ψάξεις βαθιά μες στην ψυχή. Να βοηθάω όποιον χρειαστεί. Αν θες να σε γενναία μηχανή, δείξε θάρρος στη ζωή. Αν θες είσαι γενναία μηχανή. Έχεις δίκιο. Έχει τόσα γυρίσματα και στροφές. Πώς θα κρατήσουμε ασφαλές το εύθραυστο φορτίο μου? Λοιπόν, απλά πρέπει να βάλουμε μαζί τα κεφάλια μας και να σκεφτούμε κάτι νέο. Θα βρούμε μαζί λύση εναλλακτική. Εγώ και εσύ, αν είμαστε μαζί, θα γίνει η παράδοση αυτή. Έχω μια ιδέα. Στη βάση του αλεύρι τη ζάχαρη θα φτιάξουν μια βάση σταθερή, γάλα, βούτυρο και αυγά σε θέση σωστή. Έτσι θα έχω φάτσα καθαρή. Θα βρούμε μαζί
ουράνιο τόξο τι κρύβει. Τι λες να βρούμε εκεί? Όλοι αγνοούν τι τα τόξα κρατούν, μα κάτι έχω σκεφτεί. Hey! Ελπίζω να βρω προβολέα πίσω. Καινούργιους τρόπους λαμπρούς θέλω να βρω. Το ουράνιο τόξο τι κρύβει. Στάσου. Περίμενε. Λοιπόν, να το σπίτι, αλλά δες το ουράνιο τόξο. Σου φαίνεται και σένα ότι είναι πιο μακριά τώρα? Ναι, είναι. Δεν μπορούμε να το αφήσουμε να ξεφύγει. Έλα. Hey! Το ουράνιο τόξο τι κρύβει, θα είναι μια εκπλήξη για μας. Hey! Του ουράνιου τόξου την άκρη αν βρεις. Κοίτα, είναι μερικές σιδηροτροχιές. Δεν νομίζω να είναι αυτό. Hey! Εκεί! Αν κρύβει θησαυρό είτε όχι τελικά, του ουράνιου τόξου το τέλος θα το βρούμε πια. Όχι, Σάντι, όλο αυτό ήταν ένα μεγάλο λάθος. Μερικές φορές ένα λάθος είναι αυτό που χρειάζεται. Ίσως πέσεις, ίσως σβήσεις, ίσως το φορτίο ρίξεις. Μόνο έτσι όμως αν πάθεις, απ' το λάθος σου θα μάθεις. Απ' το λάθος σου θα μάθεις ένα νέο μυστικό. Απ' το λάθος σου θα μάθεις τι δεν είναι σωστό. Δεν θα το ξανακάνω. Πάντα λάθη, ξανά λάθη, τίποτα δεν πάει στράφη. Μόνο έτσι όμως αν πάθω, απ' το λάθος μου θα μάθω. Τα κατάλαβα. Απ' το λάθος μου θα μάθω, στις ρόδες μου να πατώ. Απ' το λάθος μου θα μάθω, τρένο φοβερό. Κρεμάω ανοιχτός, σηκώνω κλειστός. Αν τρομάσω, αν γλιστρήσω, αν ανάποδο γυρίσω, μόνο έτσι όμως αν πάθω, απ' το λάθος μου θα μάθω. Εμπρός οι μηχάνες! Δεν με θέλει σήμερα. Γεια σου, Κότον. Όλα καλά? Όχι. Εγώ και ο Τόμας παραδίδουμε στρωτήρες στο βάθος του ορυχείου. Αλλά ο φακός μου μόλις κάηκε. Δεν μπορώ να τον ενώσω χωρίς αυτό. Μπορώ να σε βοηθήσω. Μείνε κοντά μου. Θα φωτίσω το δρόμο. Σε ευχαριστώ, Νία. Αλλά να προσέχεις. Αυτό το ορυχείο μπορεί να γίνει επικίνδυνο. Πρόσεχε, Νία. Ανεξέλεγκτο όχημα. Κότον, αυτό είναι το δικό σου όχημα. Το δικό μου? Πρέπει να το πιάσουμε. Από εδώ. Εδώ? Εκεί είναι. Πλησιάζουμε. Ξέχασα πόσο όμορφο είναι το κρυστάλλινο σπήλαιο. Είναι απίστευτο. Αυτό το ορυχείο ήταν ήδη αρκετά τρομακτικό, Νία. Σε ευχαριστώ πολύ. Συγγνώμη, είναι απλά μια μικρή αναποδιά. Νομίζω ότι το όχημά σου κατέληξε εδώ. Τι ήταν αυτό? Ένας από τους κρυστάλλους. Φώτισε. Ουάου. Έλα, το κρυστάλλινο σπήλαιο θα μας βοηθήσει να βρούμε το όχημά σου και να βγούμε έξω. Πομ, πομ. Ding, ding, dong, ding. Βρήκαμε το όχημά μου. Ναι. Τι κάνετε? Χορεύουμε, κοίτα. Θα δοκιμάσω κι εγώ. Νομίζω ότι απλά θα παραδώσουμε χορεύοντας. Ναι. Εμπρός οι μηχανές! Wow, έκανα ένα νέο ήχο. Το λατρεύω. Γεια σας, πρόβατα. Ακούστε.
στην τσίτα σήμερα. Wow. Γεια σου, Νία. Μην τρομάξεις τις πεταλούδες, σε παρακαλώ. Wow. Γεια, έχεις ακούσει τον νέο μου ήχο? Wow. Ήταν αρκετά δυνατός. Αλλά cool, αλλά δυνατός. Όχι, ήταν υπερβολικά δυνατός, έτσι. Υπερβολικά δυνατός για τις πεταλούδες. Θα βρω ένα μέρος όπου είναι εντάξει να κάνω θόρυβο. Καλή τύχη! Να, ένα καλό σημείο. Γκόρντον, περίμενε μέχρι να ακούσεις τον νέο μου ήχο. Γεια σου, Νία. Τι συμβαίνει? Συγγνώμη που σε ξύπνησα. Έχω έναν εξαιρετικό νέο ήχο, αλλά είναι πολύ δυνατός για να παιχτεί οπουδήποτε. Λοιπόν, μερικές φορές έχει πλάκα να κάνεις θόρυβο. Πρέπει να βρεις ένα μέρος όπου το να κάνεις θόρυβο δεν θα κάνει τους άλλους να εκνευρίζονται. Να εκνευρίζονται? Εξαιρετική ιδέα, Γκόρντον. Wow! Τι κάνεις εδώ, Νία? Αυτό. Wow! Ωραίος δυνατός ήχος. Μου αρέσει. Καλό, Bulstrode. Νόμιζα θα ήταν απλό, θα έφερνα πακέτο γεμάτος χαρά. Μα άλλαξαν πολλά. Ένα τρένο που πατά στη γη, ράγες, ρόδες, όλα χαμηλά. Ναι, είναι απίστευτο, μα βρέθηκα εδώ σε καινούριο χώρο. Κοίτα πόσα μπορώ και μ' αρέσει γι' αυτό. Μια νέα οπτική, δέξου την κι εσύ. Ακόμα κι αν τη βρίσκεις λίγο τρελή, τώρα εδώ ψηλά πάνω στα σύννεφα, παρέα με μπαλόνια είναι τόση χαρά. Ήρθε από το πουθενά μια νέα οπτική, δέξου την κι εσύ. Ακόμα κι αν τη βρίσκεις λίγο τρελή. Η επόμενη δοκιμασία για το κύπελο Σόντορ είναι η ελκυστίδα. Ο στόχος είναι να τραβήξετε αυτή την καμπάνα πάνω στις ράγες προς τη δική σας μεριά. Αυτή η δοκιμασία απαιτεί ομαδική δουλειά. Για να είσαι καλός συμπαίκτης χρειάζεται επικοινωνία, ακόμη και όταν τα πράγματα δυσκολεύουν. Οι ομάδες που δουλεύουν μαζί κερδίζουν μαζί. Εγώ επιλέγω την καμπάνα. Τι θα έλεγες για μένα? Τα πήγαμε πολύ καλά στη δοκιμασία με τα αυγά. Δεν μπορούμε να χαλάσουμε την Dream Team τώρα. Μπορούμε? Οι ομάδες μας σε αυτό το γύρο είναι ο Τόμας και Φαρόνα, ο Ντίζελ και ο Φεντερίκο, η Νία και ο Κέντζι και ο Πέρσι και ο Τζιφ. Δυστυχώς η Κάνα και ο Ριφ έχασαν τα αυγά τους κατά τη διάρκεια του προηγούμενου γύρου και δεν μπορούν να συνεχίσουν σε αυτόν τον αγώνα. Hey, Κάνα, θα ήθελες να με βοηθήσεις στην κατάταξη και στις ανακοινώσεις? Αυτό ακούγεται ηλεκτρικό. Πρώτη, ο Πέρσι και ο Τζιφ εναντίον της Νίας και του Κέντζι. Ding, ding, ding! Χτυπάει καμπάνα! Χτυπάει καμπάνα! Μόλις ακούσετε το κουδούνι, τραβήξτε! Έλα να τραβήξουμε την καμπάνα προς τη γραμμή του τερματισμού, συμπαίκτη! Είναι ισοπαλία! Οι επόμενοι παίκτες, ο Τόμας και η Φαρόνα εναντίον του Ντίζελ και του Φρεντερίκο. Φεντερίκο, μη στενοχωρηθείς αν σε συντρίψω σε αυτή τη δοκιμασία, εντάξει? Όχι, γιατί θα σε συντρίψω πρώτος, Φαρόνα. Να κάνεις ό,τι σου λέω, εντάξει? Δική μου ομάδα, δικοί μου οι κανόνες. Μα νόμιζα ότι είμαστε ομάδα. Ναι, είμαστε η ομάδα μου. Η καλύτερη ομάδα ας κερδίσει. Ναι, θα κερδίσω. Ναι, θα κερδίσουμε. Μπρος! Συνέχισε, θα τα καταφέρουμε. Ντίζελ, απομακρύνσου. Θα τα καταφέρω μόνος μου. Μα είμαστε ομάδα. Καλά. Υπάρχει πρόβλημα?
Όχι. Πρέπει να χέσουμε την καμπάνια. Το αναλαμβάνω εγώ. Προς ολοταχώς. Ούψ. Ας μείνουμε στις ράγες. Όλοι σας, πιάστε το δίχτυ. Hey, Φρεντερίκο, σε χρειαζόμαστε στην ομάδα. Έχασα την ψυχραιμία μου. Κι εγώ χάνω την ψυχραιμία μου. Αλλά τώρα έχεις την ευκαιρία να κάνεις το σωστό. Λίγο προς τα αριστερά. Ξέρεις τι λένε. Λένε ότι για εμάς χτύπησε η καμπάνα. Εδώ χρειαζόταν πραγματικά ομαδική δουλειά. Καταφέραμε να το τραβήξουμε όλοι μαζί μία. Τώρα δεν είμαι και πολύ σίγουρος ποιος νίκησε. Δεν είμαι σίγουρος ποιος νίκησε, αλλά ξέρω ότι εγώ έχασα. Δεν έπρεπε να έχω αντιδράσει με αυτόν τον τρόπο και εξαιτίας αυτού πρέπει να χάσουμε. Αν δεν σε πειράζει, Ντίζελ. Μια καλή ομάδα κερδίζει μαζί, αλλά μια πολύ καλή ομάδα χάνει μαζί. Χαίρομαι που είμαι συμπαίκτης σου, Φρεντερίκο. Δεν υπάρχει νικητής σε αυτό το γύρο, αλλά οι ομάδες που απέμειναν έχουν 2 ακόμη δοκιμασίες για να κερδίσουν στους αγώνες κυπέλου Σόντορ. Αυτός είναι ο Τόμας! Ήξερα πως δεν θα μ' άφηνες να φύγω χωρίς αντίο. Το δώρο σου γλυκό τραγουδάκι για πάντα μένει μες στην καρδιά. Και όταν βοηθάμε τους φίλους μας, στην ψυχή μας θα φωλιάζει πιο βαθιά. Το δώρο σου γλυκό τραγουδάκι και πάντα θα σε προσδεχτώς εδώ. Ποτέ δεν ξεχνάμε το υπέροχο σου ρόου. Ποιος να ξεχάσει ένα φίλο καλό. με θάρρος και καλοσύνη, στη δύσκολη στιγμή. Όταν χαθήκατε στο ρησίο Τόμας κι εσύ. αυτό θα το θυμάμαι πάντα. Το δώρο που ποτέ δεν ξεχνιέται είσαι εσύ. Το δώρο που ποτέ δεν ξεχνιέται είστε εσύ. Το δώρο που ποτέ... Και όταν χαίρομαι πολύ χορεύω. Και 5, 6, 7, 8. Άσημα για χαρά, είχες φύγει μακριά. Τώρα είσαι εδώ, μάθε αυτό, χαιρόμαστε πολύ. Άσημα, έλα λοιπόν, σε περιμέναμε καιρό. Έφυγε η λύπη στο λεπτό, χαιρόμαστε πολύ. Καλή μας φίλη, άκουσε αυτό. Να σε καλωσορίσουμε, ήρθαμε εδώ. Όταν είσαι εδώ το Σόντορ είναι πιο καλό. Όπου κι αν γυρνάς είσαι πρόσδεκτη για μας. Άσημα, άκου εδώ, κάνεις τον κόσμο μου φωτεινό. Το ξέρουν όλοι αυτό, χαιρόμαστε πολύ. Άσημα, ώρα για χορό, με τραγούδι φωτεινό. Για να ακούσεις πάλι ξανά πως χαιρόμαστε πολύ. Καλή μας φίλη, άκουσε αυτό. Να σε καλωσορίσουμε, ήρθαμε εδώ. Όταν είσαι εδώ το Σόντορ είναι πιο καλό. Όπου κι αν γυρνάς είσαι πρόσδεκτη για μας. Καλώς ήρθες στο Σόντορ! Εμπρός οι μηχανές! Wow, τόσο μεγάλο! Αλλά το έχουμε! Είσαι σίγουρος γι' αυτό, Τόμας? Ξέρουμε τι πρέπει να κάνουμε στις διασταυρώσεις. Σταματάμε, κοιτάμε και ακούμε. Γεια σας! Συγγνώμη που άργησα. Γεια σου, Ντίζελ. Δεν πειράζει, μπορείς να φέρεις το τρακτέρ. Τι, αυτό το μικροσκοπικό τρακτέρ! Τα λέμε εκεί. Εντάξει, αργά και προσεκτικά και θα διασκεδάσουμε. Τι λες για ένα παιχνίδι, κόκκινο ή πράσινο? Πράσινο φανάρι. Αργά και προσεκτικά.
Ευχαριστώ, Κράκη. Προσέξτε εκεί έξω. Τόμας, άκου. Κοίτα, Νία! Κόκκινο φανάρι! Πάπιες, δεν ξέρετε ότι δεν είναι ασφαλές να παίζετε στις ράγες. Τώρα φύγετε. Πράσινο φανάρι. Λατρεύω αυτό το παιχνίδι. Γεια σας, Πάπιες. Κόκκινο φανάρι. Πράσινο φανάρι. Όχι, δίζελ. Κόκκινο φανάρι. Καλή προσπάθεια. Δίζελ, είσαι εντάξει? Πότε δεν ήμουν καλύτερα? Δίζελ, πρέπει να προσέχεις τις σιδηροδρομικές διασταυρώσεις. Όταν οι μπάρες είναι κάτω, πρέπει να σταματήσεις. Και ποτέ μη δοκιμάσεις να περάσεις όταν περνάει τρένο. Πράσινο φανάρι! Πράσινο φανάρι. Στο εξής θα είμαι σούπερ προσεκτικός. Κόκκινο φανάρι! Μάλλον κάποιος άφησε ανοιχτή την πύλη και οι αγελάδες μπήκαν στις ράγες. Κακή επιλογή. Εμπρός οι μηχανές! Πάμε βόλτα στο Vickers-Town. Όχι, Πάπιες, στις ράγες. Το φορτίο μου. Προσιώθηκε τέλεια. Περνάει τρένο. Λυπάμαι, αλλά πρέπει να πάω αυτά τα πράγματα στο Vickers-Town. Ώρα να κουνήσετε, Πάπιες. Βιάζομαι. Πάπιες, ώρα να φύγετε. Όχι. Εντάξει τότε, θα σας απομακρύνω από το δρόμο με την κόρνα. Απομακρυνθείτε. Καλημέρα, Νία. Τώρα έχω σταματήσει στο κόκκινο φανάρι. Όταν το φανάρι γίνει πράσινο πρέπει να φύγω. Τώρα απομακρυνθείτε. Κόκκινο φανάρι. Τέλεια. Νία, το φανάρι είναι πράσινο. Σταμάτα να παίζεις με τις Πάπιες και πήγαινε. Πολύ αστείο. Τώρα άσε με να φύγω. Λυπάμαι, πρέπει να φύγω. Μα, πρέπει να πάω στο Vickers-Town. Έχω το τέλειο σχέδιο. Αυτό είναι το τέλειο σχέδιο σου. Ναι, είσαι χαριτωμένο, αλλά αυτό με καρκαλάει. Κόψτο. Εντάξει, εντάξει. Εμπρός οι μηχανές! Έλα, Τόμας, αυτές οι αγελάδες δεν θα πάνε μόνες τους στη φάρμα του Μακόλ. Πάμε! Όχι, όχι, περίμενε. Τι είναι? Δεν μπορώ να κάνω άτμο και δεν μπορώ να τρέξω γιατί ξέμεινα από νερό. Είμαι διζελοκίνητος, οπότε δεν χρειάζομαι νερό. Πιάσε με αν μπορείς. Αυτό είναι. Συγγνώμη, αγελάδες, αλλά πρέπει να βιαστούμε. Μα τις ράγες. Έχω λόξει. Γκο. Γεια σου, Τόμας. Υπάρχει κανένα πραγματικά μεγάλο κοτόπουλο εδώ? Όχι, εγώ είμαι ήπια πολύ γρήγορα νερό και με έπιασε τόσο έντονος λόξιγκας. Τόσο έντονος που δεν μπορώ να κάνω την παράδοση. Έχω ακούσει ότι βοηθάει η φυσήξη στον ατμό. Κάπως έτσι. Φαίνεται να λειτουργήσε. Οι αγελάδες έχουν λόξιγκα. Είναι ξεκαρδιστικό. Όχι.
καλή έκπληξη πάντα θεραπεύει το λόξιγκα. Δούλεψε! Ευτυχώς που εμείς τα διζελοκίνητα δεν παθαίνουμε λόξιγκα. Μάλλον παθαίνουμε λόξιγκα τελικά. Ξύλα κι άλλα καμινάδα να μοσχοβολά. Αλλάζει η φύση κι ο φούρνος θα ψήσει ψωμάκια χνιστά. Κοιτάμε απ' τα παράθυρα την όμορφη νυχτιά. Πιο μεγάλα βράδια φθινοπορεινά. Φθινοπόρος αγαπώ. Φύλλα πολύχρωμα πετούν, χορεύουν και γλεντούν. Είναι φθινοπόρο. Φύλλα σωρόπηδας κι εσύ και πάλι απ' την αρχή. Φθινοπόρος αγαπώ. 1002 λόγους έχεις να το λατρέψεις. Είναι φθινοπόρο. Εμπρός οι μηχανές! Γεια σου, Τόμας. Έχεις και εσύ λάμπα? Ναι, για το φάρο. Η δική σου είναι για το πάρτι στο Brandon Docks? Ναι, ανυπομονώ. Εφόσον πάμε από τον ίδιο δρόμο, θες να παραβγούμε? Ο τελευταίος που θα φτάσει στη γέφυρα Quintro είναι μια σπασμένη λάμπα. Ντίζελ, τα φώτα σου είναι εύθραυστα. Δεν μπορούμε να παραβγούμε. Καλύτερα να το προειδοποιήσω. Ντίζελ, πήγαινε πιο αργά. Δεν θέλουμε να σπάσουν οι λάμπες μας. Καλή προσπάθεια, Τόμας. Απλά προσπαθείς να με εξαπατήσεις για να κερδίσεις τον αγώνα. Δεν χρειάζομαι κόλπα για να σε κερδίσω. Δεν είναι δίκαιο. Συγγνώμη, πρόσεχε. Είχε πλάκα. Ισοπαλία. Σίγουρα. Να λέμε στο χώρο απόψε. Ανυπομονώ. Ποιος είναι έτοιμος να χορέψει? Εγώ. Αυτό δεν είναι φως για χορό. Είναι το φως του φάρου. Αυτό είναι. Οπότε αν έχουμε αυτό το φως... Αυτό δεν φαίνεται σωστό. Ο Ντίζελ και εγώ μάλλον αλλάξαμε λάμπες. Όχι, τα πλοία χρειάζονται το φάρο, οπότε δεν μπορούμε να αλλάξουμε τις λάμπες μέχρι αύριο. Εάν δεν μπορώ, θα πρέπει να αλλάξουμε την τοποθεσία του πάρτι χορού μας. Τώρα αυτό λέγεται πάρτι. Εμπρός οι μηχανές! Ευχαριστώ για τη βοήθεια στη φόρτωση, Κάρλι. Κανένα πρόβλημα, Κράνκι. Έχει πλάκα η φόρτωση του Bullstrode. Δες αυτό, Σάντι. Πολύ καλό, Κάρλι. Ίσως μια μέρα να γίνεις τόσο δυνατή όσο Κράνκι. Τόσο δυνατή όσο εγώ? Δεν το νομίζω. Α, ναι. Λοιπόν, τι θα έλεγες για αυτό? Αυτό είναι αρκετά μεγάλο φορτίο, Κάρλι. Ήταν πολύ μεγάλο, Κράνκι. Μπορείς να το ξεπεράσεις? Φυσικά μπορώ. Κοίτα αυτό. Ήρεμα. Ουάου! Πώς θα το ξεπεράσεις αυτό, Κάρλι? Αυτό δεν είναι τίποτα. Τι θα έλεγες για αυτό? Συγγνώμη, τι συμβαίνει? Είμαι... Τι λες για αυτό? Α, ναι. Κάρλι, σήκωσε αυτό μετά. Πάρε με από εδώ. Σε έχω, Σάντι. Είμαι καλά. Δεν είμαι χαρούμενος γι' αυτό. Όχι, Bullstrode. Συγγνώμη, φίλε.
Ήταν στα αλήθεια απαραίτητο. Όχι, δεν ήταν. Αλλά ήταν καταπληκτικό. Αρκετά παίξαμε. Ας συνεργαστούμε. Δεν χρειάζεται να είναι διαγωνισμός. Όχι, κοίτα τι κάναμε. Το αναλαμβάνω εγώ αυτό. Κάτι δεν πάει καλά. Λοιπόν, υποθέτω ότι ο διαγωνισμός μας έληξε ισόπαλος. Δεν πειράζει, Πέρση. Όλοι τους φοβούνται λίγο. Και κάποιοι φοβόμαστε πολύ. Εγώ δεν κοιμάμαι το σκοτάδι. Φοβάμαι καρχαρίες και πάντα φοβάμαι. Φοβάσαι τα πάντα? Είναι αρκούδες, Νία. Αρκούδες πάντα. Ναι, αλλά βασικά μοιάζουν πιο ταραμερακούν. Τα ρακούν είναι τόσο χαριτωμένα. Καλά, λοιπόν, άστο. Τώρα μ' αρέσουν τα πάντα. Όλοι τους φοβούνται λίγο. Ακόμα και αν κάποιος τα αρνηθεί. Εμένα προσωπικά ο φόβος μου είναι αυτά. Τα τρενάκια με τρομάζουν πολύ. Τα τρενάκια είναι σαν τα πάντα. Σε διασκεδάζουνε πάρα πολύ. Καθένας φοβάται και καλά το θυμάται. Τα ρομπότ ή τα φαντάσματα ή τις νυχτερίδες ή τις ηλεκτρικές σκούπες. Δεν πειράζει αν φοβάσαι, πάντα να το θυμάσαι. Προχώρα σταθερά, με θάρρος στην καρδιά. Το φόβο θα νικήσεις, το μυαλό να ακολουθήσεις. Και άκου καλά, είμαστε φίλοι σου παντότινα. Ρώσοι μηχανές. Ορίστε, Τόμας, τελειώσαμε. Λατρεύω την αίσθηση καθαριότητας μετά από ένα καλό τρίψιμο. Εντάξει, Σάντι, η σειρά σου. Όχι! Δεν θέλω να κάνω μπάνιο. Έλα, Σάντι, δεν θες να είσαι καθαρή και λαμπερή όπως εγώ? Όχι, μου αρέσει να έχω λάσπες. Είναι το look μου. Εξάλλου, θα ξαναλερωθείς. Ίσως θα κάνουμε συμφωνία. Αν μείνω καθαρός όλη μέρα, τότε εσύ πρέπει να κάνεις μπάνιο. Σύμφωνοι! Ελπίζω να μην έχεις βρώμικες παραδόσεις σήμερα. Γουρούνια! Όχι. Στοίχημα ότι δεν μπορείς να μείνεις καθαρός. Τα πηγαίνω στο αγρόκτημα. Δεν κυλάω στη λάσπη μαζί τους. Καλή τύχη! Μια φωτεινή λαμπερή αστραφτερή μέρα. Ήρεμα, λιγδιάρι. Είμαι ακόμα πεντακάθαρος. Διασκεδάστε στη λάσπη. Wow! Γουρουνάκια, προσέξτε! Αδελφέ. Τόμας, τι σου συνέβη? Έπεσα στη λάσπη. Στοιχημάτισα με τη Σάντι ότι θα μείνω καθαρός. Ναι, ήξερα ότι θα κερδίσω. Γιατί τότε δεν κάνεις άλλο ένα μπάνιο πριν σε δει? Όχι, πρέπει να της πω την αλήθεια. Ψάχνεις τον νικητή. Είμαι εδώ. Wow! Έχεις μουστάκι από λάσπη. Wow! Κοίτα, είμαι καθαρός. Θα πληθώ. Αν μπορώ να το κάνω έτσι, ας καθαριστούμε. Εμπρός οι μηχανές! Μεταφέρω γράμματα και δέματα στις ράγες. Τα αγαπημένα μου είναι η παράδοση του ταχυδρομείου. Γεια σου, Πέρση. Φαίνεσαι ενθουσιασμένο σήμερα. Από μένα μόνο μία παράδοση. Είναι ένα εξαιρετικά ξεχωριστό μπαλόνι πάρτι για το Σερτόφαμχατ. Κοίτα! Όχι, απομακρύνεται. Πρέπει να το πάρω πίσω. Πάμε! Όπιστε, όπιστε, όπιστε. Πάμε, πάμε, πάμε. Πρέπει να το πάρω πίσω. Εδώ είναι. Το έχω. Δεν το έχω.
Έλα πίσω! Πρέπει να το επιστρέψουμε, αλλιώς το πάρτι του Σερτόφαμχατ θα καταστραφεί. Ακολούθα αυτό το γλάρο. Βρε, καλώς τα. Συγγνώμη, Κράκι. Μπορείς να με σηκώσεις αυτούς τους γλάρους? Υποθέτω. Πέρσι, φοβάσαι, Τάιψη. Τι κάνεις? Πρέπει να παραδώσω όλο το ταχυδρομείο. Και αυτό σημαίνει να πάρω το... μπαλόνι. Το πήρα. Άσε με κάτω. Αυτό ήταν καταπληκτικό και γενναίο. Εντάξει, ας παραδώσουμε αυτό το μπαλόνι. Έλα, τρενοφίλα μου, σ' έχω. Σερτόφαμχατ, τα ξεχωρίζω το μπαλόνι για το πάρτι σας. Ω, ναι, τέλειο. Σε ευχαριστώ. Θα το προσθέσω στα άλλα. Τα άλλα? Εκεί. Υπέροχο. Όχι. Αγόρια. Μην κοιτάτε απλά. Ακολούθε τον Σερτόφαμχατ. Ω, Θεέ. Μην ανησυχείτε, Σερτόφαμχατ. Θα σας πάμε πίσω στο πάρτι. Εδώ αν έχεις ξαναβρεθεί, πάρ' το πάλι απ' την αρχή. Χωρίς να εξερευνήσεις και θαύματα να ανακαλύψεις. Έψαξα και βρήκα εκεί λουλουδάκια μες στην εξοχή. Αν θες γύρω την ομορφιά να δεις, αρκεί να ψάξεις και θα τη βρεις. Ο βράχος αυτός μ' αρέσει, μα στην πλάτη μου θα πέσει. Με ξασκίσει κάποιους βρίσκεις, αν θέλεις να εξερευνήσεις. Λουλούδια σαν πορτοκάλια, Ντίζελ, τίποτα δεν ρημάρει με τα πορτοκάλια. θα δεις τριγύρω υπάρχουν πράγματα, αρκεί να ψάξεις για θαύματα. Η μαγεία βρίσκεται παντού, γι' αυτό μη κοιτάς ποτέ αλλού. Θες τριγύρω τη ομορφιά, πως δεν είχαμε ιδέα